Συνέλιες. Ως μου σώμα. Έλα, αγόρι μου. Παίρνα. Έχουμε ένα νέο οψόμιο. Τι είναι αυτό, Θεέ μου. Χριστέ μου, ήταν η φερλόπεδα από τρακάρισμα. Τρακάρισμα μεταλλίκα. Είναι αρδάνωσο. Τι είναι αυτό. Και μόνο καινούργια εγώ θα το ονομάσω. Είναι ο βασίλεμα. Δεν ξέρω. Πώς λένε. Πώς σε λένε, αγόρι μου. Μαρίκα. Μαρίκα. Από πού είσαι, Μαρίκα. Από ποιος είναι το Μαρίκα. Πώς θα Μαρίκα. Γιατί εγώ δεν μπορώ να αφήσω έτσι. Πρέπει πρώτα να φτιάξω το πέρα. Και φέτος, ο ειδικός. Κόστο. Φέτος. Παναγίνο, είναι γλυό. Μα είσαι γλυό, πώς καλά. Εδώ πέρα έχουμε μία πριν 17 χρονών. Και ξέρεις, είναι πολύ popular. Περίμενε. Η Μαρίκα μου την είχε γέλα. Το βρήκα. Πάω να τη φωνάξω. Πού είναι. Είναι κάτω που μένει. Περίμενε. Έλα, θα την έρθει. Τι θα σου κάνει. Σήκω λίγο πάνω. Σήκω λίγο. Δεν πάτα. Δεν μένει λίγο πάνω. Έχεις το μοντέλο του καινούργιο. Για να δω. Πάει. Άντε. Έλεξε το μοντέλο. Ρέμισε. Κάμια μέρα να δεις τη Μαρίκα. Την άθλια. Μαρίκα. Ρίχνεις. Γύρνα πίσω. Ωραία. Θα έχω και τώρα πάνω. Προχωρώ. Εντάξει. Ζερόν. Αγάπη μου. Ζερόν. Και εγώ δεν κάνω αυτό. Εσύ το κόσμο, τυράκι μου. Γιατί όλα είσαι πάνω. Η Τζούντα. Η Τζούντα. Πήρε τώρα γιατί πήγαινε. Έκανε αυτή τη Τζούντα μαθήματα. Λίγο με κάτι εσύ μου. Η Μαρίκα. Μαρίκα. Γελιάσου. Ιώδες. Δεν είμαι. Δεν μπορώ να την ρωτήσω έτσι. Σήκω πάνω. Αποσιάστηστος. Ζαράζει καθίστε. Κρατησέ με, αυτός με κρατάει. Αλλιώς θα πήγα φυλακή. Είσαι άξιος. Έτσι κι άλλο ούτε μια πιταλιά δεν μπορείς να κάνεις. Θα το ρίξω τώρα μια νυχιά. Μα δεν θα κουμπάς τα νύχια. Αγριόγατα. Είσαι άξιος. Ότι δεν θα χαμένο με συστάριο. Είσαι μεγάλο. Αυτός ο πίνακας και ατάκηνα τον κάτω. Αυτό είναι πόλεμα. Αυτό δεν είναι τίποτα. Και για να φύγω στη σάμω. Έλα όλοι. Έλα θα πάρω τώρα. Δύο πλακές και μισή να φύγει. Ζεράν. Θα φύγει. Ζεράν. Το ξέρω και εγώ δεν μπορώ. Ασφάλεια. Ασφάλεια. Αυτό το δημιούργημα το λέει. Το πουλαμένο. Το χάλασε. Ζεράν. Δεν πάω. Το άρθω πολύ. Το πήρε. Το τέτοιο. Το πήρε. Έλα, πέσεις να δικό μου φτιάξει. Έχω νωρίς. Πολύ να σου αυτή, Πήγε, κάνεις την ασφάλεια. Δεν θέλω. Εδώ, το όνομα του πίσω. Είναι να βουλάμε. Εγώ είναι να πίσω, αγάπη μου. Είναι πίνακας. Ναι, εγώ και στη μισή είναι. Αφουσιά. Μαρίκα. Πέθανε η Μαρίκα. Πέθανε. Μόνος. Ξέρω. Αλλά ήταν ένα συζητικό παιδάκι. Λέω στάσουνε. Στάσουνε. Ναι. Κάψε σου φωνάκι. Γιατί δεν πρέπει να κάνεις. Δεν ξέρω. Μπορεί να γίνει ένα δίκημα. Πάμε. Στάσουνε. Πέσε μωρί. Πέσε. Έλα μωρί Μαρίκα. Έλα μωρί Μαρίκα. Μαρίκες. Πού είναι φίλος τη Μαρίκα και γύψα. Πώς θα έρθω τώρα. Είναι Βασίλειο Βασιλιά μου. Μου το χάλασε στη βλαμένη. Εδώ είναι ο ήλιος. Δεν καταλαβαίνει αν μοντέλο να πήγα. Δεν πάει σε. Για να μην κάνει την αγκαλιάστια. Ναι. Δεν θα το πει. Δεν θα το πει. Ένα χωμένο. Τι είναι το χέρι σου τώρα. Έγραψα. Μπράβο δηλαδή. Καράγια. Είναι ανεξίτηλα ζωή. Αυτή είναι. Ωραία.
Basta na, scoroi ba? Di ko madagdag. Addio Gerard. Ubris ko. Basta lady. Stop. Grazie, moriva scorrente. No, please Gerard. Gusto mati. Okay. Grabe no. Bravo Monica. Teresa, please. Ina, necesito que me laga. Ano ito? Ay, ito na ako. Ito na ako. Para, bese. Eres bravo. Oye, me lo vale. Sonra ben ikisine bir yerisimi aradım. Asli. Sakri, tunggu sa kameraman. Mga lasing. Ito kayo sa kami. Kasi daw ka. Marica. Hey, Cantora. Hey, Tony. Ya, pinagkatawa ko lagi. Sige. Ito pa lang, pag-ibig. Tubig. Ina mo lang. Abet.